Το σημερινό 8ο ετάπ του Γύρου Γαλλίας ήταν ετάπ πολύ μεγάλης δυσκολίας. Βρισκόμαστε στην δεύτερη μέρα των Πυρηναίων και η εκκίνηση δόθηκε από την Ανδόρα και το Λαβίλ, τερματισμός στην Σαν Τζιρόν μετά από 186,5 χιλιόμετρα. Η πρώτη δύσκολη ανάβαση της ημέρας ήταν με το καλημέρα. Από το 0 και όλα χιλιόμετρα άρχισε η περίφημη ανάβαση του Ελβαλίρα, απόσταση 23,5 χιλιόμετρων και με σκλήση 7,7%. Όσοι περίμεναν ότι το group θα ανέβαινε την ανηφόρα αυτή με έναν ήσυχο ρυθμό, διαψεύστηκαν. Αυτό γιατί αφενός μεν οι αρχηγοί των ομάδων είχαν δώσει εντολές στους αθλητές τους να μπει κάποιος από αυτούς στο ξεκόλμα της ημέρας, έτσι όλες οι ομάδες προσπάθησαν να έχουν αθλητή με αποτέλεσμα να έχουμε αλεπάλα ντεμαράζ. Αφετέρου, γιατί η ομάδα της Αζέτζερ που έχει την υποχρέωση να είναι μπροστά και να δουλεύει, κρατώντας την κίτρινη φανέλα για τον Ρινάλντο Λουτσεντίνη, φάνηκε όχι τόσο δυνατή, με αποτέλεσμα πολλά group να φεύγουν χωρίς αυτοί να μπορέσουν να αντιδράσουν. Ένα από αυτά τα group κατάφερε να ξεκολλήσει πριν το τέλος στην κορυφή της ανηφόρας, αποτελούμενο από πολλούς αθλητές, ανάμεσά τους όμως και Κάντελ Έβανς. Ο Κάντελ Έβανς ήταν απειλή στη γενική κατάταξη, γι' αυτό στην κατηφόρα όταν τον έπιασαν ο Θορ Χούσχορτ και ο Φαμπιάν Καντσελάρε, οι οποίοι είχαν αντέξει, είχαν ανέβει την ανηφόρα αυτή με το πρώτο group, είχαν μια έντονη λογομαχία μαζί του, γιατί ήταν δεδομένο ότι το ξεκόλμα αυτό δεν θα μπορούσε να πάει πολύ μακριά. Πριν καταφέρει το group να πιάσει τους ξεκολλημένους αθλητές, μετά βέβαια και από τη βοήθεια της Αστάνα, η οποία ανέβασε πάρα πολύ τον ρυθμό, ο Θορ Χούσορ κατάφερε και πέρασε πρώτος από τα δύο πρώτα sprint ευθείας της ημέρας, παίρνοντας 12 βαθμούς και περνώντας την πράσινη φανέλα από τους ώμους του Μαρκ Κάβεντις, ο οποίος είχε μείνει πολύ πίσω. Η διαφορά των δύο αθλητών στην κατηγορία των πόντων ήταν μόλις ένα βαθμό πριν εκείνη στο αγώνα. Έτσι λοιπόν τώρα ο Θορ Χούσορ φαίνεται ότι πέρασε 11 βαθμούς μπροστά από τον Μαρκ Κάβεντις. Συνέχεια ηρέμησαν αφού τους έπιασαν τον Κάντελ Έβανς, έφυγαν 9 ακόμα αθλητές, ανάμεσά τους Φαμπιάν Καντσελάρα, Μιχάλη Ιγνάτιεφ και άλλοι, οι οποίοι έφτασαν την απόσταση από το κυρίως group μέχρι τα 2 λεπτά και 40 περίπου δευτερόλεπτα. Εκεί η Αζέντεζερ με την ομάδα της Αστάνα κατάφερε να κοντρολάρει το ρυθμό και η απόσταση και η διαφορά αυτή διατηρήθηκε μέχρι το τέλος σχεδόν του αγώνα. Στην τρίτη δύσκολη ανάβαση της ημέρας, τον Κοντανιέ, ο Φρανκ Σλεκ και ο αδερφός του Άντι έκαναν μια πολύ μεγάλη επίθεση και κατέφεραν να σπάσουν τον group σε πολλά μικρά κομμάτια. Οι ομάδες της Αστάνα όμως ήταν όλοι εκεί και συνέχεια άλλαξαν, επέβαλαν ένα χαμηλό ρυθμό και όλο το group ξαναενώθηκε. Στον τερματισμό ήταν φανερό ότι το group των ξεκολλημένων θα διεκδικούσε την νίκη, όπως και έγινε. 4 αθλητές όδευσαν προς το sprint, αφού αυτοί ήταν οι αθλητές οι οποίοι είχαν απομείνει στο πρώτο group των ξεκολλημένων. Εκεί στα τελευταία μέτρα ο Εφήμκιν έκανε μια πολύ μεγάλη επίθεση, όμως δεν μπόρεσε να αποσπαστεί, να πάρει πολλά μέτρα. Τον έπιασαν οι υπόλοιποι συναθλητές του και ο Λουίς Λέον Σάντσες Γκέζι-Στεπάν με ένα πολύ ωραίο sprint, τέλεια συνδυασμένο με τις δυνάμεις που είχε, κατάφερε να πάρει τη νίκη του. Ο Λουίς Λέον Σάντσες φυσικά δεν έχει καμία σχέση με τον Σάντσες που κέρδισε την Ολυμπιάδα, είναι απλή συνωνυμία και είναι αθλητής της Γκέζι-Στεπάν. Στην βαθμολογία για τα sprint ανάβασης, την φανέλα από τον Φεγιού πήρε ο Γάλλος Ριμπλόν, ο οποίος προηγείται τώρα με 5 βαθμούς έναντι του Γάλλου. Αύριο είναι η τρίτη και τελευταία μέρα των Πυρηναίων και όλοι περιμένουν να δούμε τι θα γίνει με τους αθλητές και τα φαβορί.